Φίλες και φίλοι της Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, γεια σας. Ασύλληπτες εξελίξεις, ραγδαίες εξελίξεις. Όπως ξέρετε, παρακολουθώ πάρα πολύ τα δρόμενα της εξελίξεις στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Η χώρα μας είναι μια κουκίβα και αυτή στο παγκόσμιο γίγνεσθε, όμως εδώ μιλάμε για απίστευτες εξελίξεις, ασύλληπτα πράγματα. Πριν λίγο, φίλες και φίλοι, και είναι πολύ σοβαρό το θέμα, ο Φαν Ζεντόνγκ, κάποιοι τον θεωρούσαν ξεγραμμένο, όχι απλώς κέρδισε, ισοπαίδωσε τον Wang Chikin. Μιλάμε για άλλες ταχύτητες από τον Φαν Ζεντόνγκ, ταχύτητες που δεν μπορούσε να ανταποκριθεί καθόλου. Δεν πίστευε στα μάτια του ο Wang Chikin, ο οποίος και αυτός είναι υπερπαίκτης. Όμως, έτσι, γιατί είχατε βιαστεί πάρα πολύ, με βρίσκατε και στον Ολυμπιακό και σε άλλες αίθουσες και μου λέγατε ο Φαν Ζεντόνγκ έχασε. Ακούστε, φίλες και φίλοι, πρώτον είχα προβλέψει 2 μήνες πριν ότι ο Φαν Ζεντόνγκ θα επιστρέψει. Το είχα πει και στα αγγλικά για καλή μου τύχη, γιατί αυτό θα γίνει και viral το βίντεο. Έχει παίξει ήδη παντού, η αλήθεια δεν κρύβεται, ούτε και ο ήλιος βγαίνει, όπως βλέπετε, φίλες και φίλοι. Είχα προβλέψει, από τις αναλύσεις που κάνω και από τις πηγές που έχω, καθώς έχουμε κι εμείς τις γνωριμίες μας στο παγκόσμιο γίγνεσθε, και σας έχω πει πολλές φορές κάποια πράγματα, μπορεί να γίνομαι και κουραστικός. Σας έχω πει τη λέξη αντικατασκοπία. Πολλοί μπορεί να θεωρούσατε ότι αυτά είναι ανοησίες κτλ. Όχι, φίλες και φίλοι. Σας έχω πει ότι η Επιτραπέζια Αντισφαίρηση, ιδιαίτερα σε ασιατικές χώρες, αλλά πλέον και στη Ρουμανία, έχει αρχίσει να γίνεται αυτό, αποτελεί μοχλό πίεσης, ακόμα και στη πολιτική σκηνή και ακόμα στις θέσεις χωρών στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Πού θέλω να καταλήξω? Ο Φαν Ζεντόνγκ 2 μήνες πριν, θυμάστε, είχε πάει στην γερμανική Α1 Λίγκα, έχασε από εκεί πέρα, έχασε κάποια παιχνίδια από κάποιους παίκτες, εντάξει, αλλά όχι τίποτα ιδιαίτερα φαινόμενα. Έχασε όμως από κάποιους παίκτες αξιόλογους. Λέγαν όλοι, τελείωσε ο Φαν Ζεντόνγκ, δεν έχει μάθει την αίθουσα κτλ. Είχα πει λοιπόν εγώ ότι, παιδιά, αυτό είναι ένα κόλπο. Είναι ένα σύστημα το οποίο εφαρμόζουν οι Κινέζοι. Στείλανε και το Φαν Ζεντόνγκ. Καλά κάνανε. Μας άφησε να χαρούμε λίγο ότι, ξέρεις, κερδίζουν οι Ευρωπαίοι το Φαν Ζεντόνγκ τώρα κτλ. Τι κάνανε λοιπόν? Καθώς ο Φαν Ζεντόνγκ έχασε κάποιους αγώνες, αναγκαστήκαν οι συναθλητές του, Πάτρικ Φραντζίσκα και οι άλλοι, οι οποίοι, αν θυμάστε, στο παρελθόν είχαν κερδίσει και τον Μαλόγκ, ο Πάτρικ Φραντζίσκα, πολύ δυνατός παίκτης. Έτσι λοιπόν πήραν ένα feedback, γιατί αναγκαστήκαν αυτοί οι παίκτες, στηριζόντουσαν τώρα στο Φαν Ζεντόνγκ, και ξαφνικά ο Φαν Ζεντόνγκ δεν αποδίδει, δεν βγάζει νίκες, οπότε τι θα γίνει? Θα πρέπει οι άλλοι παίκτες, οι συμπαίκτες του, να δώσουν 100%. Δηλαδή, έτσι, για να το πάμε στα δικά μας εγχώρια γεγονότα, στηριζόμαστε εμείς στον Παναγιώτη Γκιόνη, και ο Παναγιώτης Γκιόνης δεν βγάζει νίκες, και ξαφνικά αναγκάζονται τα άλλα παιδιά να ζοριστούν στο 500% για να πλησιάσουν. Και βεβαίως, όταν βλέπεις τους συναθλητές που είναι στην ίδια ομάδα, στο εξωτερικό αυτό, απλά σας έκανα να δείτε πού το πάω και πόσο βαθιά είναι η σκέψη. Αναγκάζονται λοιπόν οι συμπαίκτες του Φαν Ζεντόνγκ να παίξουν 300%, γιατί έχουν τον αγαπημένο τους θρύλο μαζί, και δεν είναι σε καλή μέρα, δεν του βγαίνουν τα παιχνίδια και θέλουν να του δείξουν ότι μπορούν να καλύψουν το κενό.
Ποιος έχει όφελος από αυτήν την κατάσταση? Οι Κινέζοι. Διότι οι Κινέζοι κάθονται, το ίδιο κάνουν και οι Ρουμάνοι, σας το είπα, κάθεται η Κινέζικη αντικατασκοπία και καλά κάνει, πανέξυπνη είναι, και βλέπει το πικ των συναθλητών του Φαν Ζεντόνγκ. Είναι ένα εξαιρετικό σύστημα, ένα εξαιρετικό αντικατασκοπικό κόλπο θα λέγαμε, και βεβαίως βλέπετε τώρα ότι το είχα πει εγώ 2 μήνες πριν, γελάγανε κάποιοι φίλοι μου, λένε ξέρεις έχασε ο Φαν Ζεντόνγκ. Παιδιά, θέλουνε και χάνουνε. Ακούστε, αυτό που σας λέω είναι σημαντικό. Θέλουνε και χάνουνε για την Κίνα, για την πρωτοπόρο χώρα στην επιτραπέζια της φέρηση. Ωραία. Αλλά και για τις άλλες ασιατικές χώρες. Το Α και το Ω. Οι άλλες όχι τόσο πολύ. Η Κίνα όμως σίγουρα, αυτό που σας λέω είναι σίγουρο 100%. Τους νοιάζουν οι Ολυμπιακοί αγώνες και το παγκόσμιο. Τα άλλα όλα είναι σαν να έχει φύγει, σαν να έχει πέσει ένα κερασάκι από μια τούρτα. Δεν τους νοιάζει. Θέλουν τις δυνατές διοργανώσεις. Και αυτό για να το πετύχουν πρέπει να έχουν διασφαλίσει ότι γνωρίζουν όλους τους πιθανούς αντίπαλους τους. Συγγνώμη για τον τονισμό, είναι αυθόρμητο το βίντεο όπως πάντα. Άρα για να το πετύχουν αυτό θα πρέπει να δώσουν τη δυνατότητα στο Λεμπρόν, στο Καλτεράνο, στον Κοζί, στο Μόργκαρτ να δείξουν το maximum των δυνατοτήτων τους. Γιατί είχα πει εγώ και επιμένω ότι ο μόνος κίνδυνος για τους Κινέζους λέγεται Τρούλς Μόργκαρτ? Γιατί ο Μόργκαρτ είναι ένας απρόβλεπτος παίκτης. Μπορεί να κάνει σερβίς από τη μέση, από τα πλάγια, με το backhand, με το forehand. Περιμένεις να σου κάνει υποδοχή με το push, σου κάνει flick. Περιμένεις να σου κάνει flick, σου κάνει forehand, κόψιμο. Τα πάντα. Είναι απρόβλεπτος. Αυτό λοιπόν, και σας το λέω, είναι ο επόμενος στόχος. Ο επόμενος στόχος των Κινέζων είναι να βρούνε τους πιθανούς τρόπους που μπορεί να κερδίσει ένα παιχνίδι ο Τρούλς Μόργκαρτ. Πάμε τώρα όμως στο Φαν Ζεντόνγκ, έτσι. Και γιατί κάνω αυτό το βίντεο? Καθώς πρέπει να λέμε τις αλήθειες, πρέπει να γνωρίζουμε τις αλήθειες και πρέπει να αντιλαμβανόμαστε και το τι γίνεται γύρω μας. Ακούστε φίλες και φίλοι, έχω γράψει κάποια στατιστικά τα οποία είναι ασύλληπτα. Ο Φαν Ζεντόνγκ, ο οποίος ισοπαίδωσε σήμερα τον Γουάν Τσικίν, ο Γουάν Τσικίν είναι νούμερο 1 στην παγκόσμια κατάταξη. Ο Φαν Ζεντόνγκ ερχόταν από κάποιες ήττες που λέγατε μερικοί και λέγανε ότι ξέρεις τι ξόφλησε ο Φαν Ζεντόνγκ. Τι ξόφλησε? Ο Φαν Ζεντόνγκ άμα κατέβει τώρα θα πάρει και τους Ολυμπιακούς και το παγκόσμιο. Ίσως να μην θέλει, ίσως να είναι η πίεση κτλ. Είναι και λίγο πιο καλοπερασάκιας από τον Μαλόν κτλ. Όμως μπήκε μέσα. Έπαθε σοκ ο Γουάν Τσικίν. Δεν το πίστευε. Συγχαρητήρια βέβαια και στο Γουάν Τσικίν, αλλά έχασε. Έτσι είναι η ζωή. Πάμε τώρα όμως να δούμε κάποια στατιστικά στοιχεία που έχω μαζέψει για το Φαν Ζεντόνγκ και να δείτε και πού θα καταλήξουμε. Ο Φαν Ζεντόνγκ, φίλες και φίλοι, είναι σημαντικό αυτό που θα σας πω πραγματικά. Ο Φαν Ζεντόνγκ έχει αντιμετωπίσει το Μαλόνγκ, ο οποίος ήταν εννοείται σε ένα άλλο level. Έχουν παίξει 31 φορές, έχει κερδίσει 22 φορές ο Μαλόνγκ και 9 ο Φαν Ζεντόνγκ. Πάμε τώρα, έφυγε όμως από το προσκήνιο ο Μαλόνγκ, έτσι δεν είναι? Ο Γουάν Τσικίν. Ο Γουάν Τσικίν, που είναι νούμερο 1 στον κόσμο, έχει κερδίσει μόνο 5 φορές από τις 13 που έχει παίξει με τον Φαν Ζεντόνγκ, και ο Φαν Ζεντόνγκ έχει κερδίσει 8 φορές
τον Wang Chikin. Και άλλη μία ίσως σήμερα 9. Ίσως εκεί κάνω και λάθος. Πάμε τώρα να σας πω κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Ακούστε τώρα. Ο Lin Xindong, που λογικά θα πέσουν στον τελικό μαζί. Έχει κερδίσει 2 φορές από τις 6 τον Fan Zedong και ο Fan Zedong έχει κερδίσει τον Lin Xindong 4. Μιλάμε για υπερπαίκτη, φαινόμενο, τι να πούμε τώρα, legend σε άλλη κατηγορία, Fan Zedong. Πάμε τώρα όμως, εδώ είναι κάτι σημαντικό, γιατί πρέπει να τα θυμόμαστε αυτά και πρέπει να ευχαριστούμε και τις ομάδες. Πρέπει να ευχαριστούμε και την ΕΦΟΕΠΑ, η οποία έχει φτιάξει το πλαίσιο για να παίξουν οι ομάδες, γιατί αν δεν ήταν καλό το πλαίσιο δεν θα έπαιζε κανένας, έτσι δεν είναι? Τα λέμε τα πράγματα ξεκάθαρα. Ποιον είχαμε στον Ολυμπιακό πρώην νούμερο 1 στον κόσμο? Θα σας τον θυμίσω, έτσι, γιατί ξέρετε πρέπει να θυμόμαστε τα εξαιρετικά πράγματα, τα πράγματα που κάνει ο μεγαλύτερος πολυαθλητικός σύλλογος στην Ευρώπη και ίσως στον κόσμο, Ολυμπιακός. Σας το έχω πει και άλλη φορά, εδώ πέρα θα ακούτε αλήθειες, ακόμα και ας πονάνε είναι αλήθειες. Τι να κάνουμε? Είναι ο Ολυμπιακός ο μεγαλύτερος πολυαθλητικός σύλλογος. Όμως, πέρα από αυτό, δεν το πάω στα οπαδικά, απλά σας ενημερώνω για την πραγματικότητα. Είναι πραγματικότητα. Τι να κάνουμε τώρα? Ότι έχουμε πάρει 30 πρωταθλήματα στις γυναίκες, δηλαδή, θα το κρύβουμε? Όχι, φίλες και φίλοι. Δεν θα κρύβεται η αλήθεια. Ότι έχουμε πάρει 18 στους άντρες, θα το κρύβουμε? Όχι. Ακούστε όμως το βασικό. Ποιον είχαμε φέρει? Ποιον υπερπαίκτη, θρύλο του αθλήματος, φαινόμενο, γίγαντα, κολοσσό είχε φέρει η διοίκηση του ερασιτέχνη, ο Ολυμπιακός? Να είναι καλά όλοι τους. Και η διοίκηση και όλοι. Ποιον είχαμε φέρει σαν Ολυμπιακός? Ο οποίος βεβαίως, γιατί είχε έρθει, ήταν σωστές οι συνθήκες και στην ΕΦΟΕΠΑ, έγινε ωραίο πρωτάθλημα και με το Παναθηναϊκό κτλ. Λοιπόν, είχαμε φέρει τον Δημήτρη Οφτσάροφ. Ακούστε τώρα. Ο Δημήτρη Οφτσάροφ, ακούστε τώρα, έχει παίξει με το Fan Zedong 9 φορές. Έχει κερδίσει τον Fan Zedong 3 και ο Fan Zedong έχει κερδίσει 6. Δηλαδή, εμείς είχαμε τη τιμή, την υπέρτατη τιμή, να έχουμε στην Α1 ανδρών, ακούστε φίλες και φίλοι, στην ΕΦΟΕΠΑ, στην Ελληνική Φίλαθλη Ομοσπονδία Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, έναν άνθρωπο, έναν αθλητή, φαινόμενο, υπεραθλητή. Άρα αυτά τα πράγματα, έτσι, θα τα θυμίζω. Γιατί δεν είναι όλα μαύρα ούτε στον ελληνικό αθλητισμό, ούτε στην Ελληνική Φίλαθλη Ομοσπονδία Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, που γίνονται υπέροχα πράγματα. Και βλέπετε ότι δίπλα στον Οφτσάροφ, τον οποίο είχαμε φέρει εμείς, ακριβώς αναγκάστηκε μετά και φέρανε τα άλλα σωματεία και Λεμπεσόν και τους άλλους παίχτες και έγινε ένα πρωτάθλημα υπερπαραγωγή. Ήταν Λεμπεσόν πρωταθλητής Ευρώπης, πρώην πρωταθλητής Ευρώπης, παιχταράς κι αυτός. Όμως πού θέλω να το πάω? Βλέπετε ότι είχαμε στην Α1 το 23-24 αυτή τη σεζόν, είχαμε άνθρωπο ο οποίος είχε κερδίσει το Fan Zedong, ο οποίος Fan Zedong αυτή τη στιγμή κέρδισε το Wang Chikin πρόσφατα, σήμερα. Καταλάβατε φίλες και φίλοι? Άρα αυτό είναι το οποίο θέλω να βγει προς τα έξω. Προς Θεού, μην αρχίσετε ξέρεις, οπαδικά. Δεν είναι οπαδικά, είναι η αλήθεια. Η αλήθεια πρέπει να λέγεται. Το γεγονός ότι ο Πέρα, εξαιρετικό σωματείο, μεγάλο σωματείο, έχει πάρει 18 πρωταθλήματα με την αξία τους, όσα έχουμε πάρει κι εμείς σαν Ολυμπιακός, τι θα το κρύψουμε? Όχι φίλες και φίλοι, θα το πούμε. Και ο Παναθηναϊκός είχε πάρει το Euro Trophy και εμείς το είχαμε πάρει πιο πριν. Δεν μπορούμε να κρύβουμε την πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να κρύβουμε την πραγματικότητα. Αυτό είναι και σας το λέω, θα είμαι εγώ εδώ, θα τα βγάζω. Δεν θα βγάζω μόνο τα δικά μας, δεν θα βγάζω μόνο του Ολυμπιακού. Όλων θα βγάζω. Αλλά τι να κάνουμε που εμείς σαν Ολυμπιακός έχουμε φέρει τις μεγαλύτερες επιτυχίες? Τι να κάνουμε? Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν όμως, ας αφήσουμε τις ομάδες του, ότι ο Δημήτρη Οφτσάροφ, μιλάμε τώρα για υπερπαίχτη, φαινόμενο,
φαινόμενο. Λεμπεσόν, φαινόμενο. Θα σας πω κάτι τώρα για το Λεμπεσόν, έτσι, για να... είχα μπει στο στάδιο ειρήνης και φιλίας και ξαφνικά βλέπω τον Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο να κάνει μια προπόνηση με το Λεμπεσόν και μου σηκωνόταν τρίχες. Λέω, τι κάνουν, τι παίζουν οι άνθρωποι. Δεν ξεχώριζες από τον ιδρώτα και την προπόνηση και το πάθος. Δεν καταλάβαινε, δεν μπορούσες να μιλήσεις. Ο Λεμπεσόν, τι να πούμε τώρα. Αυτοί οι παίχτες λοιπόν που έχουμε φέρει και αυτοί που θα έρθουν τώρα, βλέπετε τώρα, ο Ολυμπιακός θα φέρει τον Μόργκαρτ. Ο Παναθηναϊκός δεν ξέρω ποιον θα φέρουν και αυτοί. Αλλά βλέπετε όμως ότι ειδικά στο θέμα των ρόστερ, ο Ολυμπιακός είναι σε ένα άλλο level, σε μια άλλη κατηγορία. Και αυτό δεν ανεβάζει μόνο τον Ολυμπιακό, αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Αυτό ανεβάζει όλη την επιτραπέζια της σφαίρης. Αυτό είναι. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, δεν το πάω στο παδικό. Εγώ καταγράφω τις αλήθειες εγώ και τις βγάζω. Είδατε ότι είχα κάνει μια πρόβλεψη για το Fast Dog. Έρχονται εξελίξεις. Είχα πει ότι θα αλλάξουν τα ranking στο παγκόσμιο στερέωμα. Πάλι έπεσα μέσα. Τελείωσε ο Καλτεράνο. Οι Λεμπρόν ακόμα θέλουν κάποια χρόνια. Ο Γιώργης τελείωσε. Ο Άντερς Λιντ που είχα μιλήσει. Ένας παίχτης, φαινόμενο που τον είχε κοροϊδέψει για κάποια στιγμή ο Ντάρκο, έκανε κάποια απαράδεκτα πράγματα. Δεν μπορεί να κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους. Και ιδιαίτερα αν υπάρχουν και θέματα υγείας, δεν είναι παράδεκτα πράγματα. Τέλος πάντων, δεν είναι πολύ καλός παίχτης και ο Γιώργης, αλλά έχει χάσει τον δρόμο. Κάτι φταίει. Δεν κάνει προπόνηση, δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν του βγαίνει το παιχνίδι, είναι σε λάθος κατάσταση. Κάτι φταίει. Όμως πέρα από αυτό, η αντικατασκοπία της Κίνας δουλεύει καθημερινά. Βλέπει τα πάντα. Έβλεπε τώρα το Καλτεράνο που έκανε τα ψηλά σερβί στα Χαϊτός. Τον έμαθε το Καλτεράνο, τον τελειώσανε. Τον αφήσανε να πάρει 1-2 παιχνίδια, 2-3 τελικούς, 4. Έδειξε τα βόντια του, το μάξιμο που μπορεί να φτάσει και τώρα θα αρχίσει η πτώση. Οι Λεμπρόν δεν έχουν θέμα στη ψυχολογία, δεν ξέρω τι γίνεται ακριβώς εκεί. Έχουν αλλάξει προπονητές, δεν ξέρω τι γίνεται. Όμως υπάρχει κάποιο θέμα. Θα αρχίσουν να πέφτουν από τα ranking κτλ. Ο Μόργκαρτ βλέπετε ότι διατηρείται ψηλά. Έδωσε τη δυνατότητα και στον συναθλητή του έτσι να μην έχει αυτόν ότι θα τον αντιμετωπίσει κτλ. Δεν τα κατάφερε. Πολύ καλή ομάδα της Σουηδίας, έτσι έχουν μια σταθερότητα. Μακάρι και εμείς να φτάσουμε σε μερικά χρόνια να μπορούμε να είμαστε στο επίπεδο της Ρουμανίας κτλ. Οι Ρουμάνοι λοιπόν τι κάνουνε, σας το είπα και θα το ξαναπώ έτσι. Γιατί θα το ξαναπώ, θα το θυμίσω. Το θέμα λοιπόν που ο Φαν Ζεντόγκ έχασε στη Γερμανία, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, είχε και κάποιο αντικατασκοπικό χαρακτήρα, καθώς να θυμάστε, οι Κινέζοι είναι πολύ δύσκολοι στο να επιτρέψουν έναν υπεραθλητή φαινόμενο, έναν θρύλο του αθλήματος, να παίξει σε άλλη χώρα. Για να παίξει σε άλλη χώρα, προσέξτε, θα πρέπει να πάρει κάτι πίσω και η Κίνα. Δίνεις, παίρνεις, ιδιαίτερα στις σχέσεις με την Κίνα και με ασιατικές χώρες. Το γεγονός λοιπόν ότι η Κίνα πήρε το feedback, το πώς μπορούν κάποιοι Γερμανοί, εφόσον ήταν ο Φαν Ζεντόγκ και θα δίνανε το 500% των δυνατοτήτων τους να τον κερδίσουν, και μερικοί το βγάλαν και το κατάφεραν. Η Κίνα λοιπόν το πήρε αυτό το feedback και ξέρει αυτή τη στιγμή, έχουν κάτσει οι προπονητές και έχουν μελετήσει τα πάντα. Το ίδιο κάνανε και σε εμάς οι Ρουμάνοι. Απλά πράγματα. Μας καλέσανε και καλά κάνανε οι άνθρωποι να είναι καλά. Μας καλέσαν τα παιδιά μας σε κάμπ. Τι νομίζετε, μας καλέσαν, σας το έχω πει και άλλη φορά, γιατί μας αγαπάνε. Μας καλέσαν να κάνουν τη δουλειά τους, όπως και εμείς με το που κάνουμε κάμπ εδώ, δεν ξέρω πότε θα γίνουν κτλ. Όποιος κάνει κάμπ θα κάτσει μετά και θα δει τι παίζει ο τάδε αθλητής, τι παίζει η τάδε αθλήτρια. Άρα, αν εμείς πετύχουμε αυτόν τον αθλητή εκεί, ποιον αθλητή θα πρέπει να έχουμε βάλει στο ρόστερ να τον αντιμετωπίσει και πού θα πρέπει να βελτιωθούμε εμείς. Το ίδιο κάνουν και αυτοί. Με τη μόνη διαφορά όμως ότι αυτές οι χώρες, τα budget για να γίνουν αυτά δεν βγαίνουν από την Ομοσπονδία,
Είναι επιτόπου κατευθείαν κρατικές επιχορηγήσεις, θα λέγαμε, για συγκεκριμένα πράγματα. Γιατί καταλαβαίνετε ότι δεν είναι εύκολο αυτή τη στιγμή να σου έρθουν 30 αθλητές από μια άλλη χώρα και να τους έχεις π.χ. στο σεφ και να κάθεσαι να κάνεις ανάλυση το κάθε στυλ και να τα γράφεις και να βλέπεις ηλεκτρονικά όταν γίνουν κάποιοι αγώνες που έχει αδυναμία ο ένας παίκτης και ο άλλος. Όμως στην Κίνα το κάνουν, γιατί είναι το εθνικό του σπορ και έχουν αρχίσει και το κάνουν και άλλες χώρες. Συγχαρητήρια λοιπόν στο Φάζεντογκ. Άρα να εκτιμάμε λοιπόν, φίλες και φίλοι, όταν θα βλέπουμε αυτούς τους ξένους υπεραθλητές που θα έρθουν στο σεφ, θα είναι και φέτος ο Τρούλς Μόργκαρτ, Πεσόσκα και άλλοι αθλητές από όλες τις ομάδες, όχι μόνο του Ολυμπιακού και από του Παναθηναϊκού, να μην το θεωρούμε δεδομένο. Να είναι καλά οι ομάδες, να είναι καλά ο ερασιτεχνικός αθλητισμός, να μπορούν να φέρουν τέτοιους παίκτες. Μην το θεωρούμε δεδομένο ότι ήρθε ο τάδε παίκτης στη τάδε ομάδα, να πάτε να πάρετε και ένα αυτόγραφο, έτσι, να τους τιμήσουμε όπως γίνεται στο εξωτερικό. Το χρειάζεται ο χώρος αυτό, ανεξαρτήτως αν ο άλλος είναι στην ΑΕΚ, στο Παναθηναϊκό, στον Ολυμπιακό. Θα πρέπει να δείξουμε στους ξένους αθλητές ότι σεβόμαστε την αξία τους και εκτιμούμε το γεγονός ότι βρίσκονται στη χώρα μας. Αυτά ήθελα να σας πω. Θα έχουμε πάρα πολλούς παίκτες και φέτος. Βεβαίως θα είναι λιγότεροι από πέρσι, γιατί επιτρέπεται ένας ξένος. Όμως θα πρέπει να τους αγκαλιάσουμε. Και τα παιδιά στο πέρα. Νομίζω θα έρθει ο Κράστεφ φέτος. Δεν ξέρω αν θα έρθει η Γιόφκοβα που θα παίζει κτλ. Αλλά βλέπετε, έχουμε κάποιους παίκτες οι οποίοι είναι κορυφαίου επίπεδου. Θα πρέπει αυτούς τους παίκτες να τους αγκαλιάσουμε. Μην το θεωρούμε δεδομένο. Περνάμε δίπλα τους και λέμε εντάξει, είναι ο Κράστεφ. Ξέρετε τι είναι ο Κράστεφ? Παιχταράς. Επειδή βλέπετε το Κράστεφ έτσι χαμηλών τόνων δίπλα μας, έτσι νομίζετε ότι δεν τρέχει τίποτα. Βεβαίως και τρέχει. Είναι παιχταράς. Πρέπει να έχει από όλους εμάς τον απαραίτητο σεβασμό. Είτε ανήκουμε στην ομάδα που θα παίζει ο κάποιος αθλητής ή όχι. Είναι αθλητές που έχουν έρθει από το εξωτερικό, οι οποίοι παίζουν εδώ στη χώρα μας. Ανεβάζουν τη χώρα μας. Ανεβάζουν την ομάδα με την οποία παίζουν. Και εκτός αυτού αποτυπώνονται ωραίες εικόνες. Αυτά ήθελα να σας πω. Να είστε καλά. Λογικά δεν είναι ζωντανό αυτό το βίντεο. Το έβγαλα σαν ζωντανό βέβαια. Δεν έχω γράψει κάτι. Είναι αυθόρμητο. Προσπαθώ να είναι αυθόρμητα έτσι αυτά που λέω. Το Τσόλε δεν μπορούσα να το κάνω χτες. Μεγάλο φόρτο εργασίας. Θα προσπαθήσω, και ήμουνα και λίγο μπουκωμένος και αυτά. Μ' ακούτε λίγο ακόμα ίσως να ακούγομαι. Νομίζω καλύτερα τώρα. Θα προσπαθήσω αυτό να κάνω 2 Τσόλε την άλλη εβδομάδα. Θα τα πούμε από κοντά. Να μείνετε στις εξελίξεις. Παρακολουθούμε πάρα πολύ στενά τις εξελίξεις. Εξελίξεις είναι ραγδαίες στην Κίνα, στην επιτραπέζια της Φέρειας της Κίνας, και πρέπει πραγματικά να παρακολουθείτε. Έχουμε απίστευτο υλικό και να τιμήσουμε όλους τους ξένους φέτος, καθώς βλέπετε, είπατε τι σας είπα για τον Οφτσάροφ. Ο Οφτσάροφ π.χ. είχε κερδίσει τον Φάζεντογκ, το πρώην νούμερο 1 στον κόσμο, ο οποίος κέρδισε το Γουαντσικίν. Εντάξει, βλέπετε, είχαμε τον Λεμπεσόν, πρωταθλητής Ευρώπης, ή όλοι οι παίχτες που έρχονται. Είχαμε το Κρεάγκα στην αίθουσα. Ένα πράγμα θα σας πω κάτι. Ο Κρεάγκα όταν είχε έρθει στην αίθουσα, επειδή και πολύ σεβαστό αυτό από τον Καλλινικό Κρεάγκα, κάποια στιγμή μου είχε πει: εγώ δεν θέλω να χαλάσω τις ισορροπίες. Τώρα ξέρετε, ο Κρεάγκα μα κάνει backhand και βρει έναν αντίπαλο και το κάνει δυνατά, μπορεί να πάει για προβολέα στο Ολυμπιακό στάδιο. Παιχταράς τώρα, τι να λέμε, θρύλος του αθλήματο. Και η διαφορά με πάρα πολύ κόσμο που έχω αναφέρει είναι ότι ο Κρεάγκα, ανεξαρτήτως αποτελεσμάτων, ταύτισε την επιτραπέζια της σφαίρης στο θέμα του backhand με το όνομά του. Δηλαδή είναι ακόμα πιο επιτυχημένος από όσους προανέφερα. Δηλαδή ταύτισε ένα ολόκληρο άθλημα ο Κρεάγκα με τον backhand. Λοιπόν, δεν ήθελε να χαλάσει τις ισορροπίες. Τον παρακάλαγα. Σε παρακαλώ, Καλίνικη, σε παρακαλώ, παίξε να σε καμαρώσουμε. Είχε έρθει ο Φτσάροφ και μου έλεγε: το όνειρό μου να παίξω με τον Κρεάγκα. Λοιπόν, μιλάμε τώρα για υπερπαίκτες, για παίκτες φαινόμενα. Ρωτήστε το Παναγιώτη Γκιόνι,
Ρωτήστε τον Αναστάσιο Ρινιώτη πώς έκανε προπόνηση ο Κρεάγκα. Δεν έπεφτε καρφίτσα. Αν ακουγότανε θόρυβος ή χτύπαγε κινητό, είχε φύγει με κλωτσιές έξω από την αίθουσα μέσα εισαγωγικά. Δεν χτυπάγαν οι άνθρωποι, αλλά σας λέω, ήταν δύσκολο. Μιλάμε ένα καθεστώς το οποίο έβγαλε υπερπαίχτες όμως. Και αυτές τις εικόνες έχουν και ο Γκιόνης και ο Ρινιώτης κτλ. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν ήθελε να χαλάσει τις ισορροπίες ο Κρεάγκα. Σκεφτείτε ότι δεν ήθελα να ξέρει ότι τον βγάζουμε βίντεο. Είχα στήσει από πίσω γωνία για να αποφανατίσουμε, γιατί λέω μακάρι να παίζει μια ζωή ο Κρεάγκα, αλλά ίσως να είναι η τελευταία του χρονιά στην Α1. Και θέλω να έχω το υλικό να τιμήσουμε αυτόν τον φρύλο του αθλήματος που έχει τιμήσει τη χώρα μας, που έχει δώσει τα μέγιστα. Λοιπόν, και είχα βάλει, το θυμάμαι σαν τώρα, έχω μιλήσει με τον κύριο Βρετάκο στον Άρη Νικαίας και είχαμε βάλει ένα τρίπο διαγώνια κτλ. Τι να κάνουμε, σας λέω πραγματικά, ιστορίες να σηκωθεί τρίχα. Και κάποια στιγμή υπήρχαν κάποιες φλασιές του Κρεάγκα. Αν δείτε στο πρόσωπό του, όταν έμπαινε στο ζώνο Κρεάγκα, ένιωθες εκείνη τη στιγμή ότι θόλωνε το βλέμμα του, έβλεπες ένα λιοντάρι το οποίο καταβρόχβιζε τον αντίπαλο, δηλαδή τον τελείωνε. Έκανε δηλαδή ένα backhand, παράλληλα βαθύ backhand, το οποίο δεν σηκωνότανε, φίλες και φίλοι, δεν σηκωνόταν η μπάλα. Όσο top spin και να βάζες, ό,τι και να κάνεις με το forehand, δεν υπήρχε ούτε block, το γύριζε, τίποτα. Λοιπόν, όταν έπαιζε λοιπόν και φτάναν οι παλμοί του πάρα πολύ ψηλά, γιατί φόραγε και το ρολόι και μου έλεγε μετά ότι όταν πορωνόμουν πάρα πολύ και μπαίνε στο ζώο και έπαιρνε κάτι πόντους ασύλληπτους, έχετε δει όλοι εσείς τι έχει κάνει στον Πετίο Κράστευ στον αγώνα και δεν έπαιζε full, προσέξτε, σας το λέω εγώ τώρα αυτό 100%. Ο Κρεάγκα στην Α1 μπορεί να παίξει 15-20%. Αν δεις το Κρεάγκα να παίζει 100%, μπορεί να φεύγαμε από το ΟΣΕΦ. Μπορεί να φεύγαμε από το στάδιο ειρήνης και φιλίας, αν βλέπαμε το Καλλίνικο Κρεάγκα να παίζει 100%. Εντάξει, και αυτά σας λέω, ξέρετε όλοι σας τι εστί Κρεάγκα. Εντάξει, και εδώ είμαστε να λέμε και τις αλήθειες και να θυμίζουμε στον κόσμο ότι στο στάδιο ειρήνης και φιλίας που πάμε δεν είναι απλοί οι παίχτες οι οποίοι είναι δίπλα μας. Το γεγονός ότι είναι προσιτοί πολλοί από αυτούς και προσβάσιμοι δεν είναι απλοί. Δεν είναι απλοί. Έχουμε το Γιάννη το Βλωτεινό τώρα στο 14 φορές πρωταθλητής της Ευρώπης. 14 φορές πρωταθλητής Ελλάδας. Ο Γιάννης ο Βλωτεινός. Και έκανα λάθος και δεν θα το σβήσω για να δείτε ότι είμαι γνήσιος. 14 φορές πρωταθλητής Ελλάδας. Ο Γιάννης Βλωτεινός. Τον βλέπω και κάθομαι προσοχή. Με απόλυτο σεβασμό. Δεν το λέω ούτε με στόχο τρολαρίσματος, ούτε με ειρωνία, ούτε με... Την αλήθεια λέω. Έχουμε παίχτες που δεν έχουμε καταλάβει τι παίχτες έχουμε. Λίγο σεβασμό σε αυτούς τους παίχτες. Πραγματικά. Έχουμε παίχτες ασύλληπτους. Όχι ότι δεν τους σεβόμαστε, αλλά να καταλαβαίνουμε ότι έχουμε δίπλα μας το Γιάννη τον Βλωτεινό, το Δημήτρη τον Παπαδημητρίου, το Τάσο τον Ρινιώτη. Μπορεί να κάνουν χαβαλέ μεταξύ μας λίγο έτσι να πούνε 5 κουβέντες. Παιδιά, αθλητές φαινόμενα. Και βλέπετε ότι οι περισσότεροι είναι στις μεγαλύτερες γενιές. Έχουμε τώρα το Γιάννη τον Σγουρόπουλο. 4 φορές πρωταθλητής Ευρώπης, χρυσός. Και ακούω μερικοί να λένε τώρα, είμαστε σοβαροί τώρα. Κάντε το. Όποιος είναι μάγκας, ακούστε να σας πω κάτι. Τα πράγματα είναι απλά. Λένε μερικοί, ξέρεις, του βγήκε. Τι του βγήκε? Του βγήκε μία φορά, του βγήκε 2 φορές, του βγήκε 3, του βγήκε. Αυτά είναι παραμύθια. Λοιπόν, όποιος είναι μάγκας, όχι να κάνει άφλο να κερδίσει το Γιάννη τον Σγουρόπουλο ή το Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο ή το Γιώργο. Να πάνε να κάνουν την πορεία την αντίστοιχη. Αλλά ιδιαίτερα στο θέμα των επιτυχιών για το Γιαννάρα και το Γιάννη τον Σγουρόπουλο δεν πρέπει να μιλάει κανένας. Έχει πάρει 4 χρυσά. 4. Κάντε το. Ας βλέπω εγώ τώρα τα νέα τα παιδιά που λένε, ξέρεις, να καλύψουμε το κενό. Ωραία. Βγείτε Ευρώπη και πάρτε χρυσό. Όχι ένα όμως, προσέξτε, όχι ένα, γιατί ένα θα σας πω και εγώ σας βγήκε. Θα πάρετε 4. Να ξεκινήσετε τώρα από 15-16 χρονών να πάρετε 4. Μπορείτε? Όχι. Μόνο ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος το έχει κάνει.
Εντάξει. Και να μην σας πειράζει που ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος είναι στον Ολυμπιακό μας. Τι να κάνουμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Εντάξει. Ο Ολυμπιακός στην Ελλάδα και η Ελληνική Φιλαθλή Ομοσπονδία Επιτραπέζης Αντισφαίρησης είναι στην Ελλάδα. Και όλες οι άλλες ομάδες. Αλλά όχι να κρύβουμε, όπως και ο Παναγιώτης Γκιόνης του Παναθηναϊκού έχει πάει 6 φορές στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα το κρύβουμε? Όχι, φίλες και φίλοι. Θα τα λέμε. Ο Παναγιώτης Γκιόνης παίζει στο Παναθηναϊκό. Τι πάει να πει αυτό? Είναι Έλληνας, βεβαίως. Είναι εθνικό κεφάλαιο ο Παναγιώτης Γκιόνης και ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, βέβαια. Εκπροσωπούν όλους μας, βέβαια. Θα τα λέμε. Δεν μπορούμε να μην αναγνωρίζουμε τα πράγματα τα οποία έχουν συμβεί. Έχει πάει 6, μάλιστα. Μπορεί να πάει άλλος? Για μένα όχι. Μπορεί να πάει 7 φορές ο Παναγιώτης? Μπορεί, ναι. Εγώ σας το λέω, μπορεί. Αν το πάρει απόφαση, προσέξτε, αν το πάρει απόφαση, έχει καλή ομάδα δίπλα του Παναγιώτης Γκιόνης. Αν το πάρει απόφαση, μπορεί να πάει. Σας το λέω ξεκάθαρα. Μπορεί να πάει. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε όλοι? Να φροντίσουμε να πάει. Να πάει. Ακόμα και αν ζορίζονται μερικοί, ξέρεις, μου είπαν από κάποιες άλλες ομάδες, μου λέει, ξέρεις, λέει, μας έχει τρελάνει με τον Παναγιώτη Γκιόνη. Εγώ σας έχω τρελάνει με τον Παναγιώτη Γκιόνη. Επειδή λέω την αλήθεια. Σας έχω τρελάνει με τον Σγουρόπουλο ή με τον Οφτσάροφ. Φέρτε κι εσείς το Φάζεντόγκ. Να λέω κάθε μέρα συγχαρητήρια που φέρατε το Φάζεντόγκ. Φέραμε το Τρούς Μόργκαρτ εμείς. Ωραία. Ο Παναθηναϊκός έχει το Παναγιώτη Γκιόνη. 6 φορές έχει πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τι να κάνουμε τώρα? Ο Κρεάγκα π.χ. έχει πάει 5. Ο Κρεάγκα έχει κάνει άλλα επιτεύγματα. Ο Κρεάγκα είναι σε μια άλλη κατηγορία ούτως ή άλλως, γιατί το άθλημα ολόκληρο είναι στην ουσία το μισό που σχετίζεται με τον backhand είναι Κρεάγκα. Ήταν άλλες εποχές, άλλο το επίτευγμα του Κρεάγκα και του αξίζουν συγχαρητήρια. Όμως τώρα δεν είναι το θέμα ο Κρεάγκα. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς. Έχουμε τον Γκιόνη, είναι στο Παναθηναϊκό, έχει πάει 6 φορές. Δηλαδή τι βάλουμε, ότι του βγήκανε? Ότι ξέρεις, πήγε τη μία γιατί του τη χαρίσανε. Πήγε την άλλη γιατί δεν μπορούσε να πάει ο άλλος. Αυτά τα πράγματα. Όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Δεν με αφορά εμένα πώς πήγε ο ένας ή ο άλλος. Πήγε, μάλιστα. Πήγε 6 φορές. Τέλος. Η ιστορία το γράφει. Όπως η ιστορία γράφει ότι ο Ολυμπιακός έχει πάρει, στις γυναίκες έχουμε πάρει νομίζω 30 πρωταθλήματα. Δεν έχει πάρει καμία άλλη ομάδα. Στους άντρες έχουμε πάρει 18. Θα πάμε για το 19 και το 20. Πρώτα ο Θεός. Ότι το πέρα έχει πάρει 18 πρωταθλήματα. Αυτά δεν μπορεί να τα σβήσει κάποιος. Εγώ είμαι εδώ για να τα θυμίζω. Και βλέπετε ότι δεν έχω αγκυλώσεις. Δεν θα μιλήσω μόνο για τους υπερπαίκτες του Ολυμπιακού που έχουμε. Παίκτες φαινόμενα. Βάζει ο Μόργκαρτ τώρα Ολυμπιονίκης και βάζει ο Μόργκαρτ Ολυμπιονίκης και θα πρέπει όλοι μας να καβόμαστε προσοχή, γιατί αυτό είναι το σωστό. Να πάρουμε και αυτόγραφα από τους παίκτες αυτούς. Και από τον Γκιόνη πρέπει να πάρουμε αυτόγραφα όλοι. Βεβαίως. Θεωρούμε δεδομένο ότι ο Γκιόνης θα παίζει 100 χρόνια, μακάρι να παίζει και 200. Αν φύγει ο Γκιόνης αύριο μεθαύριο, θα λέμε, ξέρεις, τότε που μπορούσαμε να κάνουμε κάποια πράγματα, δεν τα κάναμε. Λοιπόν, ιδέες πετάω εγώ, δεν μου πέφτει λόγος το πώς θα γίνουν, εγώ σας λέω ιδέες. Λοιπόν, και είναι εθνικά κεφάλαια κάποιοι παίχτες. Τι να κάνουμε τώρα? Είτε παίζουν στον Άρη, είτε προς τα τάβλα. Είναι εθνικά κεφάλαια. Έχουν φορέσει τη φανέλα της εθνικής, εκπροσωπούν την εθνική μας. Τι να κάνουμε τώρα? Σον και καλά δηλαδή να γίνονται πράγματα τα οποία θέλουμε για να εξυπηρετούνται συγκεκριμένα συμφέροντα? Όχι, φίλες και φίλοι. Ο καθένας κρίνεται. Λοιπόν, την αγάπη μου, να είστε καλά. Φαντζεντόγκ, ο οποίος είχε χάσει από τον Οφτσάροφ, ισοπέβωσε. Να δούμε τι θα γίνει στο τελικό. Το βίντεο αυτό λογικά θα το βάλω σήμερα το βράδυ. Την αγάπη μου σε όλους. Σας λέω, μιλάω αυτόρμητα. Σας κοιτάω στα μάτια, δεν σας λέω ψέματα. Εντάξει. Ούτε βία θα βγει από το κανάλι, ούτε τίποτα πράγμα. Μιλάμε ενωτικά. Σας είπα ξεκάθαρα. Ναι. Θα πρέπει να δίνουμε συγχαρητήρια και στα σωματεία. Συγχαρητήρια σε όλες τις ομάδες. Θα πρέπει να λέμε μπράβο που μας φέρατε τον Λεμπεσόν. Μπράβο που μας φέρατε τον Οφτσάροφ. Σας ευχαριστούμε που μας φέρατε τον Μόργκαρτ και βλέπουμε. Και όταν θα παίζει λοιπόν ο Μόργκαρτ ή όταν θα έχουμε τον ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού, να είναι γεμάτο το σεφ, ρε παιδιά. Δηλαδή έλεος. Να είναι γεμάτο το σεφ. Να φωνάζει ο κάποιος Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, να φωνάζουμε. Όχι βρισιές, προς Θεού. Όχι βρισιές. Αλλά να είναι γεμάτο το σεφ. Να είναι γεμάτο. Που σίγουρα θα είναι. Αλλά πρέπει να τιμήσουμε και τους αθλητές και τα παλικάρια τα δικά μας. Να είναι γεμάτο, να βγει μια φωτογραφία
ωραία, όπως έχουν βγει φωτογραφίες ωραίες. Με τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο, τον Κώστα τον Κωνσταντινόπουλο, τον Γιώργο τον Σταματρό. Και όλα αυτά τα παιδιά, να ξέρετε, ακούστε το, όλα αυτά τα παιδιά είναι μες στην εθνική. Είναι μες στην εθνική, δεν είναι χώρια. Μπορεί να είναι σε ομάδες, αλλά δεν υπάρχει μίσος μεταξύ τους. Εντάξει. Ούτε πρέπει να δημιουργηθεί μίσος προς Θεού. Αλλά βεβαίως, εγώ στο τραπέζι θέλω να βλέπω τον Παναγιώτη Γιώνη να είναι ταύρος. Και το Γιάννη τον Σγουρόπουλο να είναι ταύρος και λιοντάρι. Και να γίνονται μονομαχίες. Αυτό θέλω. Θέλω να κερδίσει ο Σγουρόπουλος, ναι. Με την αξία του. Έχασε. Τι να κάνουμε. Το ίδιο ισχύει για τον Παναγιώτη Γκιόνη. Όταν πηγαίνει ο Παναγιώτης Γκιόνης έξω στο εξωτερικό, δεν υπάρχει Έλληνας που να μην θέλει να κερδίσει ο Παναγιώτης Γκιόνης. Τα πράγματα είναι απλά. Το ίδιο όταν πηγαίνει και ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, το ίδιο όταν πήγε και η Μαλαματίνια η Παπαδημητρίου και που πάνε τα παιδιά και ο Μαδέσης κτλ. Λοιπόν, σας κούρασα πάλι. Θα παρακολουθώ τις εξελίξεις στο εξωτερικό. Βλέπετε ότι βγαίνουν τα πράγματα που λέω, εντάξει, στο εξωτερικό, και από εκεί και πέρα θα δούμε το τι θα γίνει με το Φανζεντόγκ. Ένα τελευταίο πράγμα θα σας πω που μου ήρθε πρόσφατα, δηλαδή πριν μερικές ώρες, συγγνώμη, πληροφορία. Υπάρχει περίπτωση ο Φανζεντόγκ να του ζητηθεί να γυρίσει επειγόντως στην εθνική ομάδα Κίνας. Ακούστε, είναι σοβαρό το θέμα. Είναι στο ψυχολογικό κομμάτι, υπάρχει ακόμα ένα θέμα μεγάλο του Wang Chikin. Δεν έχει σταθεί στο επίπεδο του Fan Zedong και του Ma Long και πολλοί φοβούνται, συγγνώμη στην Κίνα, συγγνώμη είναι και πρωινή ώρα λίγο έτσι που κάνω το βίντεο, φοβούνται πάρα πολύ στην Κίνα, φίλες και φίλοι, ότι υπάρχει ο κίνδυνος, είναι βασικό αυτό που σας λέω, να χάσουν στους Ολυμπιακούς Αγώνες αν κατέβει μόνο ο Λι Σιντόγκ και Wang Chikin. Οι παίκτες οι οποίοι ήδη αποτελούν φόβο και τρόμο μέσα εισαγωγικά, καθώς δεν μπορούν ακόμα να τους ανιχνεύσουν, είναι ελάχιστοι. Από την Ευρώπη πλέον είναι μόνο ο Τρουλς Μόργκαρτ. Έχουν το Σούρα Ματσουσίμα, τον Ιάπωνα, ο οποίος δείχνει κάποια στοιχεία. Ακόμα δεν τον έχουν αφήσει να ξεβιπλώσει το ταλέντο του όλο, ώστε να δούνε σε τι επίπεδο κινδυνεύουν οι Κινέζοι. Όμως πολλοί φοβάμαι ότι θα χρειαστεί να πάρουν πίσω, να ζητήσουν τον Fan Zedong να επιστρέψει. Αν επιστρέψει ο Fan Zedong, θα μπορέσουν να ετοιμάσουν την επόμενη γενιά και βεβαίως δεν υπάρχει περίπτωση μετά, τα έχει σηκώσει όλα η Κίνα, ξεχάστε το. Η Κίνα τα έχει σηκώσει όλα. Και βεβαίως μετά θα είναι έτοιμος και ο Wang Chikin και ο Lin Sindong που και αυτός έχει μια πτώση. Οπότε αυτά είναι τα δρόμενα, αυτά είναι που γίνονται στη Κίνα, αυτές είναι οι εξελίξεις που να σας πω, την αγάπη μου, να είστε καλά όλοι σας. Αύριο θα είμαστε στο ΣΕΦ, να μπείτε στο κανάλι έτσι να θα δείτε και δεν θέλω να με παρεξηγείτε, σας λέω την αλήθεια. Και βλέπετε ότι βγαίνουν. Εντάξει, εγώ δεν είμαστε να προβάλλουμε μόνο αυτά που θέλω εγώ, προβάλλουμε την αλήθεια. Δεν έχω εγώ αυτή τη στιγμή το ζωντανό, αύριο θα γίνεται στην Ομοσπονδία. Μπορεί να βγει και ίσως να μας τιμήσει και ο κύριος Φάκαρος να κάνει στο προημιτελικά να κάνει κάποιες, να μιλήσει, μετάδοση. Καταλαβαίνετε ότι εγώ λέω την άποψή μου με σεβασμό, αλλά καταγράφω και τα γεγονότα. Και τα γεγονότα δεν μπορούμε να μην τα καταγράψουμε. Δεν μπορεί να μην πούμε ότι ο Καλνίκος Κρεάγκα όταν έπαιζε 3-4 πόντους στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας το 23-24 που έπαιξε, σταμάταγαν όλοι και γυρίζαν και το κοιτάζανε, αφού τα έχω σε βίντεο. Τα έχω σε βίντεο. Δεν ήθελε να χαλάσει τις ισορροπίες και καλά έκανε. Ένα παιχνίδι, 2-3 παιχνίδια πήρε, δεν θυμάμαι, δεν παίζει ρόλο. Όταν έμπαινε στο ζώνη του για λίγο, εξαφανιζόντουσαν όλοι. Εντάξει, τι να λέμε τώρα για το Κρεάγκα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε. Και ένα πράγμα θα σας πω και να το θυμάστε. Ούτε και ο Παναγιώτης Γκιόνης εδώ πέρα, για μένα, που είναι εθνικό κεφάλαιο και μπορεί να πάει και εύνομη ολυμπιακή συμμετοχή, δεν γνωρίζω κατά πόσο είναι καλό το τι ίσως ταλαιπωρεί και το σώμα του, που τους ξέρει τους αντιπάλους του, γιατί ξέρει ο ένας τον άλλον και σίγουρα είναι διαφορετικό να κερδίσει έναν παίχτη εδώ. Είναι πιο δύσκολο να βγάλει μια νίκη ο Παναγιώτης Γκιόνης εδώ από ότι να βγάλει στο εξωτερικό. Ναι.
Καλά κάνει το παιδί και παίζει, να το βλέπουμε, να το θαυμάζουμε, αλλά αυτά δεν είναι δικά μου θέματα. Αλλά σας λέω την άποψή μου. Δεν μπορώ να μην πω την άποψή μου. Δεν σημαίνει ότι προσβάλλουμε κάποιον ή μειώνουμε κάποιον. Προς Θεού. Αγαπάμε Παναγιώτη Γκιόνη. Εντάξει, θέλουμε να είναι γερό το παιδί γιατί εκπροσωπεί τη χώρα. Δεν έχουμε άλλον. Μακάρι να πάει δίπλα στο Παναγιώτη Γκιόνη, να πάει και ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, να πάει και ο Γιώργος Σταματούρος, να πάει και ο Κωνσταντίνος Αγγελάκης. Μακάρι να πάνε. Να το προσπαθήσουν να πάνε. Με το ζόρι δεν γίνεται αυτά. Να πάνε με την αξία τους. Ο Παναγιώτης με την αξία του πήγε. Αν είχατε δει τα προολυμπιακά, τι άφλο έκανε ο Παναγιώτης Γκιόνης. Κάποια στιγμή είχε πέσει από την κούραση, ετοιμάζονταν να πέσει κάτω και ήταν ο κύριος Βατζακλής από πίσω και του λέγε σήκω, κρατήσου. Υπάρχουν αυτά σε βίντεο. Δεν τα έχω εγώ. Μακάρι να τα είχα. Μακάρι να τα είχα, να είχα κάνει ανάλυση δίχως αύριο. Μακάρι να τα είχα. Γιατί αυτοί οι αγώνες που έπαιξε εδώ το Παναγιώτης Γκιόνης πραγματικά πρέπει να μπουν στη βιβλιοθήκη. Αυτοί οι αγώνες δεν ξέρω για τους άλλους, όπως και η τελική. Προσέξτε. Και η τελική που έπαιξε ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος πρέπει να μπουν στη βιβλιοθήκη, στο αρχείο, πώς κερδίζουμε τους αντιπάλους και πώς πετυχαίνουμε τους στόχους μας. Απλά πράγματα. Εντάξει, λοιπόν, να είστε καλά όλοι σας. Αύριο συντονιστείτε στο κανάλι μας, την αγάπη μου, και να δείτε, παιδιά, έχουμε και το China. Το China, αυτό είναι. Εκεί είναι το, εντάξει. Τα δικά μας τώρα δεν είναι ακόμα τα play-off και τα λοιπά. Θα γίνουν αγώνες και στην Α1 και Α2, εντάξει. Τα play-off είναι πάρα πολύ σημαντικά εδώ, αλλά τώρα, παιδιά, το Α και το Μέγα, συντονιστείτε στο κινέζικο Chinese National Games, εκεί. Έχω βάλει και ποιο κανάλι τα δείχνει. Δεν έχουμε, να ξέρετε, αγκυλώσεις εμείς, να πούμε, να μην δείξουμε το Malong Fan-Made Channel. Δεν έχουμε τέτοιες αγκυλώσεις. Εντάξει, το έχετε καταλάβει. Την αγάπη μου, να είστε καλά όλοι σας. Γεια σας.